Όσο μεγαλώσω θα γίνω καμεραμάν. Εγώ θα μεγαλώσω σαν γίνω μεγάλη. Εγώ και θέλω να γίνω μεγάλη. Στυλ. Μιλιούμι. Μιλιούμι. Α, με το κρυφτήρι ακούγονται περίεργοι φάρκοι. Να, η γάτα πάλι. Άντε παιδιά. Το Το κότο. Το πιάσανε. Τώρα έφυγε το λίτσο. Φύγε, θα πατήσουμε. Άντε πάω. Έπεσε κάπου. Και εγώ το κόχω. Τράβω και το δικά μου. Μας κάνει δόνι από τώρα και δεν ακουγόμαστε. Ακουστούμε. Θα να πάρουμε το λιμπιτζούρι. Κάτω αυτά ρε. Το είχα γάμο. Πάμε. We wanna wish you a gothy Christmas, we wanna wish you a gothy Christmas, we wanna wish you a gothy Christmas. Με το τρίγωνα κάνει. Πάει στο τρίγωνα κάνει. 8 και 9 Δεκεμβρίου. Τι σκατάκι dormì μόνο, ημέρη. Διήμερη. Άρα παιδάκι. Γεια σου παιδάκι. Γεια σου παιδάκι. Καλά είσαι. Όχι, δύο παιδάκια πέρα. Πολλά παιδάκια. Το καραβίδι στο διάβασα τα καμπίνες. Ωραία πούστη, έχω αλήφθει σεξ. Όχι αγκώστα. Ναι, αλλά... Ω, κάνει πότσο όλο. Μου αρέσει που μιλάω. Δεν καταλαβαίνω τι λέω. Όχι, ξέρεις τι λες, εγώ δεν ξέρω τι λες. Τι λέει εδώ. Αλλαλού. Είναι ένας βλάκας. Υποχρόνιος. Έτσι λέγανε ένα φίλο του Τέο. Έχει έτσι nickname στο MSN. We gonna wish you a gothy Christmas, we gonna wish you a gothy Christmas. Δεν το έχω τόσο. Α, τουράκια. Τεκ-τακ. Τικ-τακ. Εγώ τραβάω και τραβάω τον δρόμο του σήμερα. Σοβαρά, Δεν ξέρω τι τραβάω. Αστυπίλα. Ένα φούτο κάτω. Λεσά. Σοφία. Φιά. Σκάνδαλ. Πάμε. Να φέρεις λέξεις στον Διέγκο. Όχι, μου μαθαίνει ισπανικά. Τους μαθαίνεις μόνο τις χειρισμούς λέξεις. Θα ρωτήσει όταν θα έρθει η Ελλάδα. Ναι, λέει άμα κάνω εξάσκηση. Ο Μαξίλ, πού είναι ο Μαξίλ? Α, ο Άξιμον. Άξιμον. Δεν φαίνεται, Δεν φαίνεται. Α, έλα να δούμε εδώ τα δώρα. Γεια. Προχάρη. Μπάρμπι. Α, μια μεγάλη Μπάρμπι. Φίβερ. Αυτή δεν είναι Μπάρμπι, αυτή είναι Μπρίζιλι. Φίβερ. Φίβερ. Fashion Fever. Δεν φαίνεται και Μια τέτοια και μια τέτοια και μια τέτοια. Μικρόφωνα. Μια πάπια δε. Σαν ένα χείρο είναι. Σαν ένα χείρο αυτό που μου πήρε ο Λάζαρος. Μην τώρα στον δρόμο.